Αχ, τι κατάντια είναι αυτή. Θα μας πιάσουν τις ντομάτες. Γεια σας, τι κάνετε, όλα καλά? Και εγώ καλά είμαι. Το Apple Event τελείωσε, τα iPhone βγήκανε, τα Apple Watch βγήκανε. Καλά, τα AirPods δεν το συζητάω. Πάμε να δούμε ένα μικρό recap το τι έχει γίνει. Το recap το είπα στο κασελάκι εδώ μεταξύ, ασχετό. Ναι, και να αναλύσουμε λιγάκι σε αυτό το βίντεο περί τίνος πρόκειται. Στο Apple Event, το οποίο ξεκίνησε ομαλά και όμορφα με το κλασικό Good morning. Ωραία. Μας έβαλε κατευθείαν στα βαθιά και ξεκινήσαμε λοιπόν με τα Apple Watch. Έκλεισε το Apple Watch αισίως 10 ολόκληρα χρόνια. Και όλοι οι χρήστες και όλα τα rumors και όλα τα leaks λέγανε θα υπάρξει κάποιος ιδιαίτερος σχεδιασμός. Ο ιδιαίτερος σχεδιασμός είναι ότι λέπτηνε κατά πολύ και φανταστείτε σε σχέση με τα παλιά, εκεί που έφτανε το σασί σε ύψος, φανταστείτε σε πάχος των προηγούμενων γενιών, τώρα φτάνει η οθόνη του Series 10. Άρα μιλάμε για πολύ λεπτό. Οι γρίλες έχουν αλλάξει, έχει αλλάξει το πίσω το backplate, υποστηρίζει επίσης νέα φόρτιση και από το 0 έως το 80% φορτίζει μέσα σε μισή ώρα. Good, αυτό στο δίνω, μπράβο. Επίσης αλλάξανε τα μεγέθη, από 40-44 πήγε 42-46 mm, με εμφανώς πιο λεπτά bezel και την οθόνη να φτάνει όσο του Edge γίνεται. Στα χρώματα τα οποία παρατήρησες στο event, αν δεν το παρατήρησες θα τα πω εγώ τώρα, είναι το ασημένιο, το χρυσό, το αγαπημένο σε όλους από το 7 Plus, Jet Black. Οπότε αν θες να το παίξεις flex ότι έχεις και καλά stainless steel επειδή είναι έτσι ωραίο glossy, παίξ' τον μπαλίτσα μια χαρά. Και φυσικά stainless steel, πλέον polished titanium, το οποίο βγαίνει επίσης σε 3 χρώματα, και εκεί μαύρο και εκεί χρυσό και εκεί το ασημένιο. Έμφαση επίσης έδωσε η Apple πάρα πολύ στον αισθητήρα μέτρησης θερμοκρασίας του νερού, όπου εκεί είδαμε και το application που βυθίζεται το Apple Watch Ultra 1 και 2 και εμφανίζει το πόσο βαθιά είμαστε κτλ. Ωραία, άρα έχει και μετρητή βάθους, οπότε σε αυτή την περίπτωση ναι, θα μπορείς να βουτάς και να βλέπεις πού είσαι, πού κινείσαι κτλ. Βέβαια αν είσαι σαν και εμένα, δεν πρόκειται να το βουτήξεις ποτέ και στην παραλία θα το βάζεις απλά στο τσαντάκι σου. Να σου πω εδώ τώρα ότι οθόνη και τσιπάκι στο Apple Watch Series 10 έχουν αναβαθμιστεί, 2000 nits και S10 chip αντίστοιχα. Το lifetime battery είναι στις 18 ώρες, ας μην το σχολιάσω αυτό, επειδή αναφέρθηκε από τη Samsung στο Galaxy Watch Ultra ότι σε low power mode αντέχει τόσο, δεν παρέλειψε και η Apple να μας πει ότι σε low power mode το Apple Watch Series 10 φτάνει η αυτονομία του έως και τις 36 ώρες. Και άλλο ένα που έχει να κάνει με το sleep tracking είναι για όσους πάσχουν από απνία στον ύπνο τους. Εκεί θα γίνεται με κάποιο τρόπο track όλο αυτό μέσω του αλγορίθμου που τρέχει στο WatchOS και σίγουρα μα σίγουρα θα μπορεί να σου προβλέπει εάν είχες άπνοια ή όχι. Πάμε λοιπόν τώρα στο Apple Watch Ultra 2. Το Apple Watch Ultra 2 απλά έρχεται ανανεωμένο σε χρωματισμό με ένα πολύ matte μαύρο χρώμα και επίσης ένα καινούριο λουράκι που είναι το Titanium Milanese Loop που βγαίνει και στην απόχρωση του φυσικού τιτανίου και στην απόχρωση του μαύρου. Όσον αφορά την μπαταρία και κλείνω για το Apple Watch Ultra 2, είναι το κλασικό 36 ώρες σε φυσιολογική χρήση και έως και 72 ώρες σε low power mode. Είναι παράλογο τώρα που το Apple Watch Series 10 έχει το chipset S10 και δεν κάνανε ούτε μία απλή αναβάθμιση στο Apple Watch Ultra 2 σε Series 10 chipset. Να μου πεις εκεί θα το λέγανε Apple Watch 3, αλλά οκ. Η μέτρηση οξυγόνου είναι λίγο ιδιαίτερη τώρα, γιατί θυμάστε που είχε γίνει λίγο τη σκαραπού πέρσι μεταξύ Γενάρη και Φλεβάρη. Ωραία. Ό,τι Apple Watch Ultra έχει πωληθεί μέχρι και την ημερομηνία τότε που την είχαμε αναφέρει και στο ένα καθόλου από το podcast, θα μπορεί να μετράει αυτά που έγιναν με την πατέντα από την άλλη εταιρεία, τη γνωστή, ψιλοκατάλαβες, που δεν την πατέντα, η Apple. Μπράβο, ναι, ωραία. Τα από εκεί και ύστερα, δυστυχώς, όλα τα χαρακτηριστικά που βασίζονταν πάνω στην πατέντα αυτή δεν θα είναι διαθέσιμα. Πάμε τώρα ίσως στην πιο γρήγορη αναφορά μου σε βίντεο που κάνω τα 3 τελευταία χρόνια σε Apple προϊόν. AirPods, μάλιστα. Μας παρουσίασε τα AirPods 4ης γενιάς, την απλή έκδοση και με τα Cancel Noise. Βεβαίως, ανοιχτού τύπου ακουστικά με Cancel Noise, Transparency Mode, Gesture στο κεφάλι
και φυσικά διάφορα άλλα. Πάμε στα AirPods Pro 2, τα οποία παραμείνανε τα ίδια, δεν έγινε κάποια αναβάθμιση ιδιαίτερη, τα τσιπάκια τους είναι πραγματικά τα ίδια. Απλά εκεί δώσανε μία έξτρα έμφαση στο ότι τα AirPods Pro 2, μάλλον μέσω update στο firmware τους, θα μπορούν να βοηθούν ανθρώπους που έχουν βαρικοεία. Θα υπάρχει στην ουσία, θα περνάς ένα ακουόγραμμα στην ουσία, να το πω έτσι απλά, και θα μπορέσει να σε βοηθήσει στο πώς ή να σου αυξάνει τους ήχους που σου φέρνει μέσα στο αυτί ή να στους μειώνει, αν είσαι πάρα πολύ ευαίσθητος. Και πάμε στο τραγελαφικό της όλης υπόθεσης όσον αφορά τα AirPods. Μιλάμε για τα AirPods Max. Στα 5,79 περίπου, δεν άλλαξε τίποτα. H1 chipset ακόμα μέσα. Τέλος πάντων, παρά μόνο τα χρώματα. Παιχνιδιάρικα, ωραία, to the point, την ήθελε αυτή την ανανέωση, αλλά και μια ανανέωση, ας πούμε, την άθλια θήκη σου και στο τσιπάκι σου θα μπορούσε να το έχεις κάνει, πιστεύω. Α, και ξέχασα. Πλέον, όλο το line-up των AirPods έχει Type-C. Και πάμε ίσως σε αυτό που σε καίει εξ αρχής και το πήγα όπως μας τα παρουσίασε η Apple, γι' αυτό άφησα τελευταία τα iPhone και μιλάω για το iPhone 16, 16 Plus, iPhone 16 Pro, 16 Pro Max. Ξεκινάμε από τα βασικά. Ίντσες. Όντως αληθεύανε τα rumors τα οποία είδαμε, εάν θες πατάς εδώ να το δεις, ότι θα έχουμε αύξηση των ιντσών στα Pro μοντέλα και μόνο. Και όντως έτσι έγινε. Οι 6,1 και 6,7 ισχύουν στα αντίστοιχα μη Pro μοντέλα, 16 Plus, και το 6,3 και 6,9 ανήκουν όντως στην Pro σειρά. Το refresh rate είναι στα 60 Hz, στα 120 στην Pro σειρά. Εδώ μας έδωσε και μία έτσι ωραία πασούλα ότι φτάνει μέχρι και ένα nit στο Always On Display. Good to know αυτό, γιατί κάποιοι εδώ μέσα μας λέγανε τα δικά τους. Πάμε λοιπόν στην εξωτερική εμφάνιση που ξεκινάει φυσικά με το χρώμα, πιο vibrant χρώματα, 5, με έμφαση πάρα πολύ στο ωραίο φούξια που έβγαλε, και από εκεί και πέρα εμένα μου άρεσε και αυτό το πράσινο μπλε, να το πω, κάπως έτσι σαν απόχρωση το κατάλαβα. Πάρα πολύ ωραίο και για όσους είναι φαν έτσι των έντονων χρωμάτων, φέτος είναι η χρονιά σας, διότι πέρσι ήταν το πιο άχρωμο line-up ever. Επίσης, κάτι άλλο όσον αφορά την εμφάνιση, θα παρατήρησες και από το προηγούμενο βίντεο ότι στα mock-up που μας είχαν στείλει Digital Amusers εδώ, το orientation των καμερών έχει αλλάξει και γίνει κάτι το που μοιάζει, σου είπα, με τα XS, λίγο 11 Pro Max, λίγο κάνανε εκεί στο marketing εκεί πέρα τα δικά τους στα department που σχεδιάζουν τη συσκευή. Παπ σου λέει νέα διάταξη καμερών, γιατί σκέφτονται τώρα και λέει το κάνουμε έτσι για να υποστηρίζει spatial video. Απαργίες Μαρίτσα, αλλά τέλος πάντων. Γιατί έχεις 4.000 ευρώ για να τα πάρεις στα Apple Vision Pro, οπότε να μπορείς να βλέπεις και spatial video, βρε αδερφέ, από το iPhone το οποίο ξεκινάει στα 1000. Να δώσεις δηλαδή 5.000 για να πάρεις Apple Vision Pro και να... κάπου δηλαδή, όπα. Μιας που είπαμε για κάμερες, οι χρήστες του iPhone 13, 14 και πίσω, θα σου πω εδώ ότι θα δεις διαφορά, διότι προσθέθηκε ο 48 MP αισθητήρας, όπου εκεί σίγουρα θα βγάζεις και φωτεινότερες φωτογραφίες και βίντεο. Ο νέος αισθητήρας συνοδεύεται από καινούργια διαφράγματα και ο Ultra Wide φακός, ο οποίος είναι στα 12 MP, έχει τη δυνατότητα και για μάκρος φωτογραφίες, οπότε μια χαρά. Όλα αυτά λοιπόν καθοδηγούνται από τον Α18 επεξεργαστή, ο οποίος είναι κατά 30% στη CPU γρηγορότερος σε σχέση με αυτόν που καθόταν κάτω από το iPhone 15 και 40% γρηγορότερος στο GPU. Θυμάστε κατά την άνοιξη που είχα βγάλει για τα iPhone και είχα αναφερθεί στις μπαταρίες και στην υποχρέωση των κατασκευαστών πλέον να δίνουν τη δυνατότητα στους χρήστες να αλλάζουν μόνοι τους μπαταρία? Οπότε ναι, ήρθε και επιβεβαιώθηκε και διάφορα πλάνα τα οποία βλέπεις ότι πλέον όλες οι μπαταρίες των iPhone είναι σε μεταλλικό περίβλημα. Άρα τους δόθηκε όντως η δυνατότητα να κατασκευάσουν κατά 200 με 300 mAh παραπάνω μπαταρίες μέσα στα ήδη υπάρχοντα μοντέλα. Είτε μιλήσουμε για την απλή σειρά είτε για την Pro. Οπότε το 16 έχει 22 ώρες video playback αυτονομία και το 16 Plus 27. 2 και 7 ώρες παραπάνω σε σχέση με τον προκάτοχό του αντίστοιχα. Επίσης να σου πω, το mute switch χαιρέτησε action button. Και πάμε λοιπόν τώρα στο βασιλιά που παρουσιάστηκε με τον Α18 με πάρα πολύ ωραίο το οποίο ισχύει και στην απλή σειρά, απλά στο άφησα να στο αναφέρω στην Pro. Και πάμε να αναλύσουμε το iPhone 16 Pro, το οποίο πραγματικά μας έδωσε ένα push έτσι στην αρχή, έτσι όπως μπήκε στο event, αλλά μετά καταλάβαμε ότι είναι μία από τα ίδια και είναι μία από αυτά που περιμέναμε. Ξεκινάω γρήγορα, όπως είπα και πριν, μεγαλώσαν οι οθόνες και εδώ έχουμε μία Super Retina XDR οθόνη με ProMotion Technology και Always On Display, όπως κλασικά γίνεται στα Pro μοντέλα. Κατασκευή είναι από τιτάνιο και εδώ θα δούμε και το Action Button που έχει αντικαταστήσει από πέρυσι το Mute Button και το
το οποίο προσθέθηκε φέτος για την καταγραφή βίντεο, φωτογραφιών και επίσης κάποιων άλλων έξτρα χαρακτηριστικών που μπορείς να διαφοροποιήσεις από αυτό το κουμπάκι, που είναι πάρα πολύ πρακτικά από ό,τι φαίνεται. Γυρνώντας το λοιπόν πίσω, εκτός από την πολύ όμορφη matte πλάτη, θα δεις ότι έχουμε τριπλό σύστημα καμερών. Μάλιστα, τη 48 MP Fusion. Τώρα θα τη λέμε έτσι δηλαδή αυτή, μάλιστα. 48 MP στην Ultra Wide, που σημαίνει τρελή αναβάθμιση από τα 12. Άρα όσοι έχετε 13-14 θα δείτε σίγουρα τεράστια διαφορά στην Ultra Wide, ακόμα και για αυτούς που έχουν το 15. Και 12 MP στον περισκοπικό. Αυτό μας επιτρέπει στα Pro μοντέλα να φτάσουμε έως και το επί 10 zoom και στα μη Pro μοντέλα έως και το επί 6. Και φυσικά το iPhone 16 Pro είναι συμβατό με Spatial Video και το αποκορύφωμα στην όλη εκδήλωση που αφορά τις κάμερες είναι η καταγραφή βίντεο 4K 120 fps. Έχουμε φτάσει βέβαια στο 8K σε μερικά, αλλά και δεν βαριέσαι αδερφέ, δεν πειράζει, όλοι καλά και εμείς του χρόνου μπορεί να γράφουμε 8K. Περνάμε λοιπόν στην μπαταρία των συγκεκριμένων μοντέλων, που μας δίνει για το iPhone 16 Pro 27 ώρες playback και άκουσε λίγο, 33 ώρες video playback για το 16 Pro Max. Μάλιστα. Πρακτικά αυτό τι σημαίνει? 4 ώρες παραπάνω σε σχέση με το 15 Pro και 10 ώρες παραπάνω σε σχέση με το 15 Pro Max. Άρα αυτή η ποιότητα κατασκευής που σου προείπα μάλλον έχει κάνει σωστά τη δουλειά της. Και το αποκορύφωμα, διότι όλα αυτά από κάπου πρέπει να διαχειρίζονται, είναι ο Α18 Pro. Μάλιστα, ο συγκεκριμένος έχει 16 core Neural Engine, νέα και ανανεωμένα και επανασχεδιασμένα 6 core στο GPU και φυσικά 6-core CPU. Όλα αυτά βέβαια για να μπορεί να διαχειρίζεται το AI. Ξέχασα. Στην Ελλάδα δεν θα το έχουμε ακόμα και μάλλον για πολύ καιρό. Στην καλύτερη των περιπτώσεων μας βλέπουμε μέχρι τέλος του 2024. Δυστυχώς. Γράψε μου λοιπόν κάτω στα σχόλια αν θα αγοράσεις το καινούργιο iPhone και από ποιο iPhone προέρχεσαι. Επίσης, πες μου λίγο εσύ, η επόμενη influencer, θα πάρεις το 16 Pro και 16 Pro Max για να βγάζεις όντως φωτογραφίες μόνο σαν σασέρ? Το Apple Watch Ultra πώς σου φάνηκε? Μήπως αξίζει τελικά το AirPods Pro? Μήπως αξίζει τελικά το low budget AirPods 4? Απάντησέ μου, σε παρακαλώ. Και φυσικά θα δούμε εδώ στο κανάλι, οπότε κάνε subscribe. Δες κάτι λοιπόν που σε ενδιαφέρει. Είμαι ο Freakamboxers, μέχρι το επόμενο. Γεια χαρά!